Κάναμε ένα βίντεο πριν λίγο καιρό για το τι σας λείπει από την καρταρόμπα σας, τι δεν έχετε δει στη συλλογή μας και θα θέλατε να δείτε. Λοιπόν, φοράω εγώ αυτό εδώ τώρα για να σας το δείξω, που θα είναι και στη φετινή μας συλλογή, το είχαμε από πέρυσι και είναι φανταστικό και αυτό με το λίγο το ακουνάκι του. Σας έχουμε ακούσει γενικά για το τι μας προτείνετε και τι χρειάζεστε. Μπαλαρινάκια καινούρια θα έχουμε, χαμηλά, μητερά, γοβάκια, επίσης θα έχουμε. Καουμπόικες μπότες, έτσι λίγο πιο ιδιαίτερες εννοείται και από αυτές θα έχουμε. Άνετα sneakers εννοείται κάτι ετοιμάζουμε και από αυτά. Και πάμε να σας δείξω άλλο ένα που το είχαμε πάλι από την προηγούμενη συλλογή μας και θα το έχουμε και στη τωρινή και είναι και πολύ τάση το χρώμα αυτό. Τι ωραίο αυτό το βυσσινό μπορντό, το χρώμα, πολύ τάση φέτος, το οποίο είναι πάρα πολύ άνετο, πάρα πολύ μαλακό, καστόρι όλο γύρω-γύρω και σας έχω ξαναδείξει. Φοριέται και έτσι. Σε περίπτωση που θέλετε να το κάνετε μιουλάκι, πολύ άνετο, πολύ μαλακό, πολύ ελαφρύ. Έτσι να πάρετε λίγο μια ιδέα.